Γύρισε το έτσι. Να το βλέπουμε. Παιδιά, προσέχουμε όλοι. Για τους μεταλλουργικούς. Ποια περίοδο? Την περίοδο το 3000 μετά Χριστού. Πολύ ωραία. Η συστηματική και εναντική εκμετάλλευση των αργυροβολιδούχων μεταλλευμάτων αρχίζει με τη γέννηση της Αθηναϊκής Δημοκρατίας το 580 π.Χ. Με το άργυρο του Λαβρίου και τους φόρους των συμμάχων, ο Περικλής κατασκεύασε αθάνατα μνημεία του χρυσού αιώνα των Αθηνών. Η Αθήνα, χρησιμοποιώντας άργυρο από τα μεταλλεία Λαβρίου, έκοψε ασημένια νομίσματα τις περίφημες λαβριωτικές γλάφιες. Την εποχή του Πισίστατου δόθηκε ιδιαίτερη σημασία στην εκμετάλλευση των μεταλλίων και τα έσοδα διατέθηκαν στα δημόσια έργα. Εδώ βάλαμε για τη γλάφκα και 2.500 χρόνια πριν η Αθήνα έκοψε το ασημένιο τετράγωνο που κυριάρχησε σε όλες τις αγορές, αποτελώντας το πιο γνωστό νόμισμα της αρχαιότητας. Περίπου 510 π.Χ. οι Αθηναίοι σκέφτηκαν ότι πρέπει να βρουν ένα εικονογραφικό τύπο, μια εικόνα που θα αντιπροσωπεύει την πόλη του. Έτσι λοιπόν διάλεξαν τη θεά Αθηνά, που ήταν η προστάτηδα και είχε δώσει το όνομά της στην πόλη, ενώ στην πίσω όψη έβαλαν τα σύμβολα της θεάς. Τη γλάφκα, δηλαδή την κουκουβάνια με την επιγραφή ΑΘΕΣ, τα αρχικά γράμματα της λέξης Αθηναίων. Για τους επόμενους 5 αιώνες η πλεονότητα των Αττικών κομπών φέρθηκε βαρύ της θεάς Αθηνάς και στην άλλη όψη. Από κάτω έχουμε γράψει στον Περικλή. Ο Περικλής περίπου το 495 με 429 π.Χ. ήταν αρχαίος Έλληνας πολιτικός, ρήτορας και στρατηγός του 5ου αιώνα π.Χ. Η δύναμη, η δόξα και η φήμη, την οποία χάρισε στην αρχαία Αθηνά, δικαιούνται απόλυτα το χαρακτηρισμό του Χρυσού αιώνα. Η εποχή στην οποία ήταν καιρός της πολιτικής ζωής της αρχαίας Αθηνάς, δηλαδή μεταξύ του 461, υπήρξε μέγας προστάτης των τεχνών της λογοτεχνίας και των επιστημών και ο βασικός υπεύθυνος για γεγονός ότι η Αθήνα έγινε πολιτιστικό και πνευματικό κέντρο του αρχαίου κόσμου. Τελείωσε η πρώτη ομάδα. Πάρα πολύ ωραία. Καταλάβαμε λοιπόν ότι έκαναν την αρχαία. Όχι. Όχι. Γιατί δεν σταματάει. Από αυτό δεν σταματάει. Έχουμε κολλήσει διάφορες φωτογραφίες και τον κάμινο και τα πλυντήρια, διάφορες φωτογραφίες και μικρές. Την περίοδο 317 έως 307 π.Χ. τα μεταλλεία ακολούθησαν στην παρακμή την Αθήνα των ελληνιστικών χρόνων. Από το 146 π.Χ. ως το 87 π.Χ. γνώρισαν μια αναλαμπή ακμής με την αναχώνευση σκοριών την παλιότερης μεταλλευτικής δραστηριότητας για να περιέλθουν οριστικά στην αφάνεια με την επιδρομή του Σύλλα που ρήμαξε την Αττική. Πάμε στο τελευταίο, ο Παυσανίας. Ο Παυσανίας που πέρασε από την περιοχή τον 2ο αιώνα μετά Χριστού αναφέρεται για αυτά σαν κάτι από το παρελθόν. Τι έχουνε μείνει? Στοές, πηγάδια, δεξαμενές νερού, φούρνοι, ίχνη από κατοικίες κιλώματα και άλλες διατάξεις σώζονται σε δεκάδες σημεία της Λαβρεωτικής, ορατές ακόμη και σήμερα. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν. Άρα η ομάδα νούμερο 2 ασχολήθηκε καθαρά με... Δεν πειράζει, θα βρούμε ένα κόλπο. Για όλους υπάρχει λύση. Τη γαλλική σκάλα. Ωραία. Και τα
εργοστάσια. Άρχισε. Τα μεταλλεία παρέμειναν σε αδριάνεια μέχρι το 19ο αιώνα μετά Χριστού. Το 1860 ο Ανδρέας Κορδέλας, 1836-1909, μεταλλιολόγος γεννημένος στη Σμύρνη με σπουδές στη Γερμανία, επισκέφτεται την περιοχή και διαβλέπει σημαντική οικονομική προοπτική από την εκμετάλλευση των σκοριών. Το 1863 πείθη τον Ιταλό μεταλλιολόγο Λίγο ησυχία για να ακούσουμε λιγάκι, έτσι. Χριστό, λίγο πιο δυνατά. G.B. Σερκέρι, Ωραία. Ναι. του οποίου η οικογένεια ήδη ασχολείται Ναι. με παρόμοιες εργασίες εκμετάλλευσης σκοριάς ρωμαϊκής εποχής, ορυχείων στο Κάλιαρι της Σαρδινίας και για την εκμετάλλευση σκοριάς ρωμαϊκής εποχής, ορυχείων στο Σκαλιάρι της Σαρδινίας και την αξιοποίηση των αρχαίων σκοριών. Ο Σερκέρι βλέπει επίσης την οικονομική δυνατότητα που του προσφέρει το Λαύριο και το 1864 ιδρύει τη θέση εργαστηριάκια την Ιταλογαλλική εταιρεία Rux Σερκέρι, Freyssinet C.E. Χιλαριών Rux Etsier, με εν μέρη με δικά του κεφάλαια αλλά και με συμμετοχή του γαλλικού τραπεζικού οίκου I. Rux Freyssinet. Η εταιρεία αναλαμβάνει την εκμετάλλευση των αρχαίων σκοριών και την εξαγωγή αργυρού του μολύβδου και εγκαινιάζει το εργοστάσιο το 1865 με 18 κάμινους, μικρά μεταλλοπλήσια, μηχανουργείο και σιδηρόδρομο. Πρόκειται για τη σημαντικότερη βιομηχανία στην Ελλάδα εκείνη την εποχή. Το 1867 απασχολούσε 1.200 εργάτες. Ωραία. Όχι, εντάξει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν. Άρα είναι η περίοδο της αχμής για τη γαλλική εταιρεία. Θα μας το φέρει. Έχουμε κάνει για τη μετέπειτα περίοδο του 19ου αιώνα. Ωραία. Έχουμε βάλει μερικές φωτογραφίες από τον πύργο που βρίσκεται μπροστά μας. Πολύ ωραία. Και μία φωτογραφία ενός τρένου το οποίο μεταφέρει τα μεταλλεύματα. Πολύ ωραία. Θα μας τα δείξεις? Ωραία. Στην Πες μας και λίγα Καμάριζα, πράγματα. στα αρχαία Μαρόνια, ζώζονται κατοικίες από το μεταλλευτικό χωριό, υπαίθριες αποθήκες και φρέατα. Από το 1865 η σωρή των σκοριών και των εκβολάδων της Καμάριζας, όπως και άλλων θέσεων του Λαυρίου, τρέφουν τα εργαστήρια των καμίνων της Ιταλογαλλικής εταιρείας Rux Σερκέρι Freyssinet C.E. αργότερα εταιρεία των μεταλλουργίων του Λαυρίου και της Γαλλικής εταιρείας μεταλλίων Λαυρίου. Έτσι, η Καμάριζα εξελίσσεται στο σπουδαιότερο μεταλλευτικό τομέα της λαυριωτικής. Ενδεικτικό της ανάπτυξης της περιοχής είναι ότι μέχρι το 1871 είχε κατασκευαστεί ο σιδηρόδρομος που ένωνε την Καμάριζα με το Λαύριο, ενώ η τηλεφωνική σύνδεση που πραγματοποιήθηκε το 1880. Το εργατικό δυναμικό της γαλλικής εταιρείας στην Καμάριζα καταγράφεται την τελευταία δεκαετία του 19ου αιώνα σε 1.800 μεταλλορύχους. Οι μεταλλορύχοι δεν εισέρχονταν στο ευρύτερο μεταλλικό τομέα από τον ελκυστήρα του κεντρικού φρέατος, αλλά από διάφορες στοές. Η είσοδος της κύριας στοάς καθόδου βρίσκεται 20 περίπου μέτρα νοτιοανατολικά του φρέατος, είναι επικλινής και ελαξευμένη.
στο φυσικό βράχο. Για την καταμέτρησή τους πριν την είσοδο στην κύρια στοά και για την αποθήκευση μικρών εργαλείων κατασκευάστηκε ένα κτηριοθυρίο, το οποίο ονομαζόταν από τους εργάτες και παρών, λόγω ακριβώς της χρήσης τους. Στην καθοδική πορεία μέχρι να ενωθεί με το κεντρικό φρέαρ εντοπίζονται μεταλλευτικές εργασίες της αρχαιότητας και των νεότερων χρόνων. Το σημαντικότερο φρέαρ είναι εκείνο με την ονομασία Σερκιέρι νούμερο 1, το οποίο βρίσκεται στο κέντρο του οικισμού της Καμάριζας. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε στην ομάδα 5 που είναι... Σας ακούμε. Εμείς έχουμε βάλει για τον Άγιο Νεκτάριο και το χάος. Άρα μιλάτε για σήμερα, έτσι. Ναι. Ωραία. Να έχουμε βάλει και τις φωτογραφίες. Πολύ ωραία. Ωραία. Ο ναός του Αγίου Νεκταρίου στην Καμάριζα, τύπου σταυροειδούς, μετά Τρούλου, με πολλά προστήματα, δεσπόζει στον καταπράσινο λόγο και συγκεντρώνει προσκυνητές από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Η οικοδόμηση του ναού ξεκίνησε το 1966 σε ανάμνηση του περάσματος του Αγίου Νεκταρίου από την περιοχή αυτή. Το 1972 ανακηρύχθηκε προσκύνημα. Εορτάζει στις 9 Νοεμβρίου η μέρα κίνησης του Αγίου και στις 3 Σεπτεμβρίου η μέρα ανακομιδής των λειψάνων του. Μετά για το χάος, μέσα στον Εθνικό Δρυμό, πολύ κοντά στο χωριό Καμάριζα, μέσα στο Πευκόδάσος, με τον χώρο αναψυχής, βρίσκεται το χάος. Ένα εντυπωσιακό χάσμα με κάθετα βράχια, με βάθος 55 μέτρα και διάμετρο 120, που θεωρείται ότι δημιουργήθηκε από την κατάπτωση της οροφής ενός σπηλαίου. Ο χώρος είναι περιφραγμένος. Στην αρχαιότητα, όλη η κοιλάδα ήταν ένα εργοτάξιο με εργαστήρια, κατοικίες, ιερά πλητήρια και δεξαμενές νερού. Οδηγώντας μέσα στο δρυμό μετά το χάος, θα βρεθείτε σύντομα στη θέση Αγία Τριάδα ή Σούριζα και θα δείτε την πινακίδα προς το αρχαίο μεταλλευτικό εργαστήριο και τον πυρήνα του δρυμού. Αυτό. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε καλύψει την περιοχή από τα αρχαία χρόνια έως και σήμερα. Εδώ σας έχω τις πληροφορίες, τις πηγές από όπου είναι τα κείμενα και το φωτογραφικό υλικό. Καλό είναι να είναι πάνω στην πινακίδα σας, φτιάξατε μια καταπληκτική πινακίδα. Επίσης, επειδή είσαστε η τελευταία τάξη του Δημοτικού και του χρόνου πάτε στο γυμνάσιο, σας έχω ετοιμάσει, δυστυχώς όχι, ετοιμαζόμαστε. Μαρία, θα μου κολλήσει και αυτό κάτω-κάτω. Πολύ ωραία. Σας έχω ετοιμάσει ένα κείμενο με τη βοήθεια του φοιτητή γεωλογίας του Πανεπιστήμιο Πάτρας, Μιχάλη Φήτρου, όπου μας αναφέρει το πώς έγινε η μεταλλογέννηση στη λαβριωτική γη. Καλό είναι, είτε είμαστε από εδώ, είτε αφού κατοικούμε εδώ, να ξέρουμε και να γνωρίζουμε πώς αυτός ο τόπος γέννησε όλον αυτό τον ορυκτό πλούτο. Αυτό όμως, επειδή δεν έχουμε χρόνο, θα το κοιτάξετε με κάποιον δάσκαλό σας στο σχολείο. Σας έχω μαζί και τα πινακάκια που έχει τους γεωλογικούς χάρτες. Είναι πάρα πολύ όμορφο κείμενο και είναι καλό να γνωρίζουμε πώς μια περιοχή από απλό έδαφος γίνεται ξαφνικά πλούσια σε μέταλλο. Εντάξει, εγώ να σας ευχαριστήσω. Θέλω να σηκωθείτε τόσο καλά όπως είσαστε και... Το οποίο ανέβαινε το μετάλλευμα από τις στοές. Το πηγάδι αυτό είχε 165 μέτρα βάθος. Και είχε 165 μέτρα γιατί στα 170, αν άνοιγαν περισσότερο, υπάρχει θάλασσα, θαλασσινό νερό. Άρα οι στοές θα γεμίζανε. Και γι' αυτό το σταματήσαν στα 165. Και εδώ περίπου, το βλέπω, για να μπορείτε να καταλάβετε τι περίπου είναι, βλέπετε μια φωτογραφία. Είναι το πηγάδι αυτό. Κατεβαίνει έτσι, βλέπετε παιδιά. Ναι. Αυτό το κάθετο είναι το πηγάδι που κατεβαίνει και αυτά που βλέπετε παράλληλα εδώ είναι οι στοές που δούλευε ο κόσμος.
Εδώ μέσα δούλευε ο κόσμος, γεμίζανε αυτά τα βαγονάκια με μετάλλευμα, τα φέρνανε σε αυτό το σημείο του πηγαδιού, κατέβαινε αυτό εδώ, ένα σανσέρ είναι ουσιαστικά, έτσι. Ανεβαίναν πάνω τα βαγονάκια με το μετάλλευμα και το μηχάνημα που είδατε μέσα στο μουσείο τα ανέβαζε εδώ πάνω στην επιφάνεια. Εφόσον φτάνανε σε αυτό το επίπεδο, τα παίρναν οι εργάτες, τα σούρνανε βέβαια σε γραμμές που δεν υπάρχουν σήμερα, αλλά μπορείτε, γι' αυτό έχουμε βάλει δύο κομματάκια να δείτε τι γινότανε. Τα πηγαίναν ως την άκρη πέρα και τα αδειάζανε στα βαγόνια του τρένου που ήταν από κάτω. Και έφευγε το τρένο και πήγαινε σιγά σιγά στο Λαύριο για να γίνει η περαιτέρω δραστηριότητα του μεταλλεύματος, να καθαριστεί, να γίνει η καμίνευση, το λιώσιμο κτλ. Εντάξει, αυτό είναι το πηγάδι περίπου που βλέπετε. Ονομάζεται Σερπιέρι από τον Ιταλό μεταλλιολόγο και επιχειρηματία, ο οποίος, αν θέλετε, ήταν ο αρχηγός της υπόθεσης εδώ, να το λέμε έτσι απλά να καταλαβαίνετε. Και από όλη την περιοχή της Λαβρεωτικής εδώ ανέβαινε το περισσότερο μετάλλευμα. Έβγαινε το περισσότερο μετάλλευμα. Ο Γαλινίτης, έτσι. Αυτό που σας είπε η κυρία Μαρία μέσα. Εντάξει, αυτό γίνεται περίπου, γινόταν εδώ πέρα. Δεν ξέρω, Δημήτρη, να πούμε στα παιδιά δύο πράγματα. Δεν ξέρω, δεν άκουσα τη Μαρία εντελώς τι τους είπε. Έτσι, γιατί δεν είναι μόνο τα ορυκτά που βλέπουν μέσα. Υπάρχει μια ιστορία και για το χωριό και για τη Λαβρεωτική και για όλη τη χώρα, έτσι. Να τους δείξουμε κάποιες φωτογραφίες που έχω από την αρχαιότητα να καταλάβουν πώς δουλεύανε. Γιατί, πώς το λένε, μια φωτογραφία 1000 λέξεις, έτσι. Επειδή το μετάλλευμα, παιδιά, έβγαινε από την αρχαιότητα εδώ, έτσι, εδώ δουλεύανε δούλοι. Δουλεύανε κάπως έτσι. Έτσι. Σε μικρές στοές, έτσι, σε μικρές στοές και δουλεύανε ακόμα και παιδιά της ηλικίας σας. Έτσι. Το φως το οποίο υπήρχε στη στοά μέσα, μην τσακωνόσαστε ρε, ήτανε από λιχναράκια με λάδι, έτσι. Δουλεύανε 10 ώρες γιατί τόσες ώρες κρατούσε το λάδι στο λιχναράκι. Εντάξει. Η επόμενη, για να δείτε σήμερα πώς ήταν, θα ήταν ένας άνθρωπος σήμερα, κοιτάξτε πόσο σκύβει ένας άνθρωπος σήμερα σε αυτές τις στοές, βλέπετε. Είναι έτσι. Και τότε εκεί μέσα δουλεύανε. Η επόμενη φάση ήταν το μετάλλευμα να ανέβει από τις στοές πάνω. Από ένα πηγάδι δηλαδή τέτοιο. Πώς το κάνανε περίπου. Το κάνανε έτσι περίπου. Βάζανε τα ξύλα με κάποιους τρόπους, γινόταν μια σκάλα δηλαδή και το μετάλλευμα ανέβαινε με σκηνή, βλέπετε εδώ. Δεν ξέρω παιδιά αν το βλέπετε το κατά. Εδώ βλέπετε η στοά, η μικρούλα. Το επόμενο στάδιο ήταν αυτό. Το μετάλλευμα το κάνανε κόκκους. Το λιώνανε δηλαδή, έτσι. Μετά έχουμε το καθάρισμα, το οποίο γινόταν στα πλυντήρια που λέμε, και δεν εννοούμε τα πλυντήρια που λένε οι μανάδες μας, έτσι, και οι γυναίκες μας. Εννοούμε κάποια συστήματα νερού, το οποίο πήγαινε το μετάλλευμα και καθαριζόταν. Ήταν κάπως έτσι. Και κάποια στιγμή να πείτε να σας πάνε στα πλυντήρια, γιατί υπάρχουν στην περιοχή μας και θα καταλάβετε τι γινόταν. Ένα σύστημα νερού ήταν, επειδή το νερό ήταν πολύτιμο για την περιοχή, επειδή δεν υπήρχε, πάντα η περιοχή ήταν άνυδρη, το νερό με υπερχειλήσεις το κάνανε γύρω και καθαρίζαν το μετάλλευμα. Εδώ το στεγνώνανε. Και η τελευταία φάση ήταν η καμίνευση, δηλαδή το λιώσιμο του μεταλλεύματος για να πάρουμε μολύβι και ασίμι. Έτσι. Σας είπανε μέσα ότι από το ασίμι αυτό φτιάχτηκε Λοιπόν, αυτό είναι το αργυρό τετράδραγμο της αρχαίας Αθήνας. Από αυτή την κουκουβάγια έχουν φτιάξει, έχουμε σήμερα στο ευρώ μας την πίσω όψη. Βλέπετε είναι κουκουβάγια. Ακριβώς από αυτό. Και γιατί το λέμε στα παιδιά εδώ, γιατί ακριβώς αυτό το νόμισμα φτιαχνόταν από το ασίμι του Λαυρίου, εντάξει. Με αυτόν τον τρόπο περίπου. Υπήρχε αυτό το, βλέπετε την κουκουβάγια εδώ. Εδώ οι δούλοι ήταν σχεδόν λιωμένο το ασίμι, το χτυπάγανε και έπαιρνε την εικόνα της κουκουβάγιας. Και από την άλλη όψη τη Θεά Αθηνά, εντάξει. Αυτό να το πούμε, Δημήτρη, δεν ξέρω αν το ξέρεις και εσύ, είναι εδώ η Χρύσα και ο Χρυσός. Όταν βρέθηκε η τρίτη επαφή που λέγεται στα ορυχεία, τι ήτανε, βρέθηκε Γαλινίτης στα 100 μέτρα, ο οποίος ήταν τόσο καθαρός, σαν τα κομμάτια που σας έδωσα περίπου, και κυλούσε, λέει, μες στις στοές, επί 8 μέτρα πάχος, σαν ποτάμι μες στις στοές. Έτσι λέει η ιστορία. Ήτανε δε τόσο καθαρό που τεκάν καθαριζότανε, πήγαινε απευθείας για καμίνευση. Προς τιμήν αυτής της φλέβας
Οι αρχαίοι Αθηναίοι, εκτός από το τετράδραχμο, κόψανε και δεκάδραχμο. Δεν είναι πολύ γνωστό αυτό. Η διαφορά του τετράδραχμου με του δεκάδραχμου είναι ότι η κουκουβάγια απεικονίζεται με ανοιχτά φτερά. Για να φανταστείτε πόσο σπάνιο ήτανε, στο νομισματικό μουσείο των Αθηνών υπάρχει μόνο ένα. Και αυτό από άγνωστο δωρητή. Εντάξει, αυτό έτσι για την ιστορία. Η τρίτη επαφή ήταν η πιο πλούσια. Η πιο πλούσια. Μπράβο. Εκεί ήταν και το απόγειο της Αθηναϊκής Δημοκρατίας. Όλο το ασίμι πήγε στην Αθήνα και γίνανε από την Ακρόπολη και όλα τα μεγάλα έργα της εποχής. Επειδή βρέχει, να μην πούμε τίποτα άλλο στα παιδιά, εντάξει, ξέρω εγώ, ακούσανε και από μέσα και θα έχουμε τη δυνατότητα, γι' αυτό είπαμε και στους δασκάλους, κάποια μπορούν να τα ξανασυζητήσετε κάτω, νομίζω, έτσι. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή πορεία να έχετε και στο σχολείο. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε, να πάμε από εκεί. Αν θέλει να ρωτήσει πάντως κάποιος κάτι, πολύ ευχαρίστως να απαντήσουμε, έτσι. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Οι άλλες δύο επαφές. Οι άλλες επαφές είναι σε πιο πάνω, δεν ήταν τόσο πλούσιες. Απλώς η τρίτη επαφή λέγεται ένα καταπληκτικό πράγμα, λέγεται. Υπάρχουν και άλλες επαφές. Η πρώτη ή η δεύτερη. Οι επαφές εννοούμε γεωλογικά. Ανάμεσα στο Έφτασαν Μάρμαρο μέχρι και τέταρτη. Ορίστε. Μέχρι και τέταρτη επαφή. Τέταρτη δεν φτάσαν. Δεν έφτασαν. Η τρίτη ήταν πιο πλούσια. Έτσι.